όχι θερμοκρασίας, θερμότητας, έτσι, με την προστίξη ή μη προστίξη συγκολητικού υλικού. Δηλαδή μπορούμε με μη προστίξη να ζεστάνουμε 2 κομμάτια σίδερο να τα κολλήσουμε. Έτσι, ή με την προστίξη συγκολητικού υλικού, εντάξει, βάζουμε συγκολητικό υλικό. Έτσι, θα δούμε παρακάτω ποιο βάζουμε. Έτσι, ως προς τη φύση του υλικού, έτσι, έχουμε τις αυτογενείς συγκολίες, έτσι, και τις ετερογενείς συγκολίες. Αυτογενείς είπαμε τι είναι. Το λέει η λέξη. Κολλάμε 2 κομμάτια που είναι από το ίδιο υλικό. Έτσι, με την προστίξη συγκολητικού ή χωρίς την προστίξη. Εντάξει, με ποια μηχανήματα μπορούμε να κάνουμε αυτογενείς. Έτσι, με οξυγονοσυγκόλληση και ηλεκτροσυγκόλληση. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι, παραδείγματος χάρη ηλεκτροπότα με αντίσταση κτλ. Έτσι, οι ετερογενείς είπαμε ανάλογα με τη θερμοκρασία τήξεως του υλικού.